Κάναμε λοιπόν μια στάση καθώς πηγαίνουμε στην Κανδύλα για να δούμε αυτά τα υπέροχα τοπία. Η διαδρομή από το Λεβίδι ως την Κανδύλα είναι όλο λιβάδια. Πανέμορφα λιβάδια, τα έχουν οργώσει, βγάζουν πατάτες, ντομάτες, ένα σωρό. Τους έχει δώσει εδώ ο Θεός τα πάντα. Και δεν είναι μόνο τα νερά που έχει, καθώς όπως θα δείτε γύρω-γύρω τα βουνά, κάνουν ένα λεκανοπέδιο, μαζεύουν όλα τα νερά εδώ στην πεδιάδα. Και έτσι λοιπόν είναι έφοροι. Βέβαια βοηθάει και ο καιρός. Εδώ δεν έχει πάντα χιόνια. Μην νομίζετε πως το Λεβίδι είναι συνέχεια χιόνια. Όχι, δεν είναι συνέχεια χιόνια. Έχει έναν καιρό πάρα πολύ καλό. Έχει από μέσο όρο από 17 μέχρι 27 βαθμούς, έτσι σαν μέσο όρο. Οπότε σίγουρα καταλαβαίνετε ότι μπορείς να φυτέψεις εδώ πέρα ό,τι θες. Το δυνατό σημείο βέβαια, όπως είπαμε, είναι η πατάτα. Και βέβαια όχι μόνο αυτό, και καλαμπόκι θα βρείτε. Φυτέματα με πιπεριές θα βρείτε, με λιτζάνες θα βρείτε, λάχανα θα βρείτε. Σε όλη αυτή εδώ λοιπόν τη διαδρομή που θα κάνετε, τώρα που θα τη δείτε και στη συνέχεια, θα δείτε έχει όλα τα αγαθά του Θεού. Πάμε λοιπόν, γιατί σήμερα έχει μια πάρα πολύ ωραία μέρα, όπως σας είπαμε και πριν, να εξερευνήσουμε την Κανδύλα, αυτό το υπέροχο χωριό. Πρόεδρε, καταρχήν να σας καλημερίσουμε. Να είσαι καλά, καλημέρα. Που μας δεχτήκατε εδώ στο όμορφο χωριό σας. Υπέροχο το χωριό. Κρύο βέβαια, σήμερα συναντήσαμε και πάρα πολύ κρύο. Αλλά μπορώ να πω πως είναι ένας ευλογημένος τόπος, καθώς και οι καιρικές συνθήκες δεν είναι ακραίες. Σωστά. Γι' αυτό έχετε και ένα σώρο κυπευτικά. Αυτά όμως θα ήθελα να μου τα πεις εσύ καλύτερα. Να μου πεις εσύ καλύτερα για το χωριό σου. Εσύ τα ξέρεις καλύτερα το Ωραία. Καταρχήν να σας καλωσορίσω και εγώ στο χωριό μας. Όπως βλέπετε είναι ένα όμορφο και ζωντανό χωριό. Το μόνο αδύνατο έτσι σημείο που μπορούμε να πούμε ότι υπάρχει είναι ότι δεν βρίσκεται πάνω σε κάποιο πέρασμα να έχουμε και περαστικό κόσμο. Γι' αυτό πρέπει κάτι να κάνουμε, κάποιες παρεμβάσεις στοχευμένες για να αυξήσουμε την επισκεψιμότητα του χωριού μας. Εσείς εδώ πέρα έχετε το πλεονέκτημα ότι είσαστε λοιπόν σε 3 νομούς, είσαστε κόμβος, που σημαίνει ότι όποιος θέλει πάει Τρίπολη, πάει Νεμαία, αλλά πάει και στη λίμνη στη Φαλία, άρα θα μπορούσε να γίνει τουριστικό πέρασμα μάλλον. Ναι, πέρασμα, ναι. Πρέπει να κοιτάξουν πρώτα τα δικά μας τοπία που πρέπει να αξιοποιήσουμε και να προχωρήσουμε μετά σε αυτά που είπατε. Έχετε το μοναστήρι που είναι ατού. Το μοναστήρι είναι ατού, το οποίο είναι πανέμορφο, έχει μεγάλη ιστορία, έχει παίξει ρόλο στην Επανάσταση του 1821. Με το πέρασμα πέρασε από εδώ πέρα ο Κολοκοτρώνης, ο οποίος έχει αφήσει και χειρόγραφη επιστολή που διατηρείται και υπάρχει εκεί στο μοναστήρι. Θα πάμε μετά, θα ανέβουμε και θα τη δείτε αυτή τη χειρόγραφη επιστολή. Είναι νομίζω είναι το αντίγραφο ουσιαστικά. Ναι. Για τα κλέβανε. Σωστά. Ναι, αυτό πρέπει με κάποιο τρόπο να το διαφημίσουμε, να το προβάλλουμε, ώστε να αυξηθεί ο θρησκευτικός τουλάχιστον τουρισμός για το χωριό μας. Η Κανδύλα, αν και είναι ένα σχετικά απομακρυσμένο χωριό από την Τρίπολη, παρόλα αυτά θεωρώ ότι είναι χωριό γεμάτο με κόσμο, με την έννοια πια ότι περνάμε από πάρα πολλά χωριά πλην του Λεβιδίου, τα οποία είναι άδεια. Και όμως η Κανδύλα, παρόλο που έχει μια μεγαλύτερη απόσταση από το Λεβίδι, κρατάει και τα παιδιά. Αυτό ακριβώς. Πώς τα κρατάμε εδώ πέρα, πώς ένας τόπος κρατάει τους νέους? Αν και έχουμε, όπως είναι φυσικό, μείωση στον πληθυσμό, το χωριό μας κρατάει και ειδικά νέο κόσμο. Νέο κόσμο, ο οποίος ασχολείται εδώ πέρα, θα πούμε και αργότερα, πιο πολύ με τα γεωργικά και με την ντομάτα, η οποία είναι φημισμένη, η ντομάτα της Κανδύλας. Γινώσαν και πανηγύρια γιορτή ντομάτας με πολύ μεγάλο κόσμο αλλά τα τελευταία χρόνια λόγω κάποιων κορονοϊού και κάποιων συμβάντων τα έχουμε σταματήσει. Ευελπιστούμε να τα ξεκινήσουμε και να προβάλλουμε αυτό το προϊόν, γιατί σας λέω είναι από τα πιο φημισμένα της Ελλάδος, όχι μόνο της περιοχής, η ντομάτα Κανδύλας. Τώρα αυτό φτάνουμε σε ένα άλλο σημείο τώρα, επειδή είσαι νέος πρόεδρος και σου ευχόμαστε και καλή θητεία. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Και για να σε εκλέξουν όλοι οι άνθρωποι οι ντόπιοι εδώ πέρα, σίγουρα περιμένουν πολλά από σένα.
και ξέρουν ότι θα τα κάνεις. Θα ήθελα να πεις ποιος είναι τώρα ο στόχος εδώ πέρα για να αναπτύξουμε περαιτέρω την Κανδύλα, για να την κρατήσουμε ζωντανή. Είπαμε, εκτός από αυτά τα σημεία πρέπει να βρούμε και άλλους τρόπους πρέπει να φέρουμε κόσμο στο χωριό μας. Ένα άλλο, έχουμε πολύ ωραία μονοπάτια που μπορούμε με κάποιους συλλόγους ορειβατικούς να τα χαρτογραφήσουμε, να τα σημειώσουμε και να αυξήσουμε και από εκεί τον κόσμο που θα έρχεται. Άλλο, πρέπει να στηρίξουμε τον πρωτογενή τομέα. Είπαμε για την ντομάτα εκεί πέρα, πρέπει να γίνουν κάποια έργα, βελτιώσει στους δρόμους, στήριξη στους αγρότες, κτηνοτροφία, για να μπορούν, γιατί είναι δύσκολη η εποχή. Η ακρίβεια, όπως ξέρετε, μαστίζει όλους τους κλάδους και ειδικά και αυτές τις καλλιέργειες που δεν είναι και σίγουρες λόγω καιρικών συνθήκων, θέλουν κάποια ειδική στήριξη από το Δήμο, από την πολιτεία, για να μπορέσουν να ανταπεξέλθουν στις δυσκολίες. Ήρθαμε και στο εκκλησάκι του Αγίου Νικολάου. Ήρθαμε γιατί κάνουμε τα γυρίσματα σήμερα. Και όχι μόνο σήμερα, είναι η 5η μέρα γυρισμάτων που κάνουμε. Θα κάνουμε και λίγες ακόμα για να σας παρουσιάσουμε ένα εξαιρετικό επεισόδιο. Πολύ όμορφο. Εδώ λοιπόν είμαστε στην εκκλησία του Αγίου Νικολάου, ένα μικρό εκκλησάκι, το οποίο εκ πρώτης όψεως λες δεν είναι πολύ παλιό. Και όμως είναι πάρα πολύ παλιό. Και αυτό το φανερώνει και από τις εικόνες που υπάρχουν στο τέμπλιο, όπως βλέπετε, και με τον Χριστό και με τον Ιωάννη και με την Παναγία. Θα δείτε ότι οι εικόνες είναι πάρα πολύ παλιές. Μας είπαν ότι είναι πάνω από 100 ετών. Θα μάθουμε όμως πληροφορίες και να είστε σίγουροι ότι θα συλλέξουμε πολλές πληροφορίες για να έχετε κι εσείς έτσι μια καθαρή εικόνα και να έρθετε να επισκεφτείτε τον Άγιο Νικόλαο και να καταλάβετε, να μάθετε όλη την ιστορία του, η οποία θα σας εκπλήξει. Πάμε λοιπόν να συνεχίσουμε το ταξιδάκι μας. Ιερός Ναός Χριστού Κανδύλας. Πάμε να τη δούμε και στην εκκλησία. Πάμε να βρούμε και τον Πάτερ να μας μιλήσει λιγάκι. Ήρθαμε λοιπόν, είμαστε μέσα στον Ιερό Ναό Χριστού Κανδύλας. Γεννήσεως του Χριστού. Γεννήσεως του Χριστού Κανδύλας. Είναι ένας από τους πολλούς ναούς που έχει Κανδύλα, έτσι. Ο πιο ιστορικός, ως κτίσμα, παλαιός ναός του χωρίου μας. Από πότε χρονολογείται, ξέρουμε περίπου? Η πρώτη παλιά παράδοση σε παλιά έγγραφα αναφέρεται κάπου το 1024 μετά Χριστόν. Μιλάμε πολύ παλιά. Πολύ παλιά εκκλησία και μεταγενέστερα είναι τα κτίσματα. Εξίσου παλιό είναι και το κτίσμα η Ιερά Μονή, το μοναστήρι. Το μοναστήρι πάνω, ναι. Η παράδοση κατά πληροφορίες λέει ότι ιδρύθηκε το 950-956. Εδώ είναι η εκκλησία, ενοριακός ναός και κάναμε την γενική, ας πούμε, την αγιογραφία νεότερα, γιατί παλιά δεν υπήρχε, να είχαν με τις καταστροφές που είχε πάθει και ζημιά η εκκλησία το 1952, την είχε πάρει ο Χήμαρος που είναι δίπλα, επικίνδυνος. Είχαμε και τέτοια πλημμυρικά. Είχε πλημμυρικά όλα και προσπαθούμε και σήμερα, μέχρι σήμερα τους παρακαλάμε να φτιάσουν αυτό το χήμαρο, αλλά δυστυχώς κανείς δεν το ακουμπάει. Ως παλαιότητα χρονολογική, με την ευλογία του Σεβασμιωτάτου μας Μητροπολίτου Μαντινίας Εκκοινωρίας Κυρίου Αλεξάνδρου, πήραμε την ευλογία και την έγκριση και βγάλαμε τα παλιά πατώματα που ήταν στο Ιερό Βήμα και βρήκαμε αυτό το πέτρινο, ας το πούμε, η πέτρα. Α, ναι, φαίνεται και εδώ πέρα, ναι. Ναι, πέτρα. Ως δείγμα της παλαιάς τεχνικής και τεχνολογίας. Το ίδιο δάπεδο είναι και στην κεντρική μας εκκλησία,
στα αξιάκες επάνω. Περάσετε. Αυτό το δάπεδο είπαμε είναι από το 1024 δηλαδή. Ως κτίσμα η εκκλησία, Ναι. αλλά και το ιερό βέβαια με τη ματερία αυτή που φαίνεται η πέτρινη κατασκευή του δαπέδου, εκεί προμηνύει. Αυτά τα υλικά είχαν, αυτά έφτιαχναν. Ναι. Τώρα γενικά ας πούμε. Εντάξει, τώρα έχουν περάσει Έτσι πολλά. κάναμε τη διαμόρφωση του χώρου, όπως βλέπετε. Πολύ όμορφη χέρι εκκλησία, ναι. εντυπωσιακή. Ναι, Και προφανώς. βάσει των χρονολογιών καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι η Κανδύλα ήταν ένα καθ' αυτού χριστιανικό ορθόδοξο μέρος. Πάντα αγαπούσαν εδώ πέρα το Θεό και τον τιμάνε. Και με την εργοκρατία και όλες τις πολέμους, τις μάχες. Κανδύλα έχει παρουσιάσει και στον αγώνα της ελευθεριάς ο ηγούμενος της Ιεράς Μανίας ο Χαλίνικος με τα παλικάρια τότε κράτησαν ψηλά την τιμή της πατρίδος. Ιστορικό μέρος. Όλη η Κανδύλα είναι ένα μουσείο, μια ιστορία. Ναι, όλο έκανε τόπος, έχει την ομορφιά του, την ιστορία του. Έτσι πάει. Και έχει και όμορφους ανθρώπους όπως βλέπετε. Ναι, Ο πάτερ εδώ του χωριού μας καλός ήταν ο άνθρωπος. σας αγαπάνε. Καλός είναι. Αγαπάνε πολύ εδώ που μας το είπαν. Γι' αυτό ήθελα να σας πω. Τι να κάνω και εγώ, ταπεινό αντίδωρο είναι. Είσαστε πολύ ταπεινός. Πανά, Να μας δώσετε την ευχή σας. Την ευλογία του Χριστού και της Παναγίας Παλικάρπονα. Αυτό φτάνει και τίποτα άλλο. Εμείς αυτό Να θέλουμε. σας σκεπάζει και να σας ευλογεί που βρίσκεστε. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να το Ευχαριστώ. καλό. Η πέτρινη κατασκευή. Η πέτρα σύμβολο αιωνιότητος. Κτίσματα πέτρας σύμβολα αιωνιότητος. Και η γωνία που είναι αγιογραφισμένη η γέννηση του Χριστού. Στη γωνία εδώ ήταν γεμάτο και η διαμόρφωση του χώρου έγινε όπως το βλέπετε με πολύ κούραση και αγωνία. Διαμορφώθηκε ο χώρος να είναι ευλογημένος για τη δόξα του λαού, λέει, και την ευλογία. Στα βουνά και στα όρη σας έχω φέρει. Πάμε. Πριν μπούμε μέσα σε αυτό το παραδοσιακό εργαστήρι χιλοπίτας, και όταν λέω παραδοσιακό, μιλάμε 100% παραδοσιακό. Εδώ τη χιλοπίτα δεν έχουν μηχανήματα. Όχι, εδώ τη χιλοπίτα την κόβουν στο χέρι. Και είναι ίσως και το μοναδικό σε όλη την Πελοπόννησο που κάθονται και φτιάχνουν χιλοπίτες ή τραχανάδες με το χέρι. Είναι κάτι το μοναδικό. Πριν μπούμε όμως μέσα και πριν πάμε να συναντήσουμε τους ανθρώπους που θα μας μιλήσουν, ήθελα να σας δείξω λίγο τον κήπο τους. Ακόμα και αυτός ο κηπάκος δεν είναι ένας απλός κήπος. Ελάτε και θα καταλάβετε. Εδώ πέρα μέσα γίνεται ένας χαμός από ντομάτες με παραδοσιακό σπόρο, παλιό σπόρο, οπότε καταλαβαίνετε τι μυρωδιά έχει αυτή τη στιγμή γύρω μας, συν λάχανα, συν ό,τι οπωροκυπευτικό θες. Όχι μόνο για το σπίτι, αλλά και για κάποιες δουλίτσες που κάνουν. Συγκεκριμένα, άμα δείτε πίσω μου, έχει κάτι λιαστές ντομάτες. Θα μας εξηγήσουν όμως και για αυτές τι γίνεται. Γιατί εκτός από τις λιαστές ντομάτες, έχω μάθει ότι φτιάχνουν και πολύ ωραία βάζα με σάλτσα ντομάτα. Θα μας τα πούνε όμως όλα. Πάμε τώρα μέσα, γιατί μας περιμένουν οι άνθρωποι, να μιλήσουμε για τις χιλοπίτες και μετά θα έρθουμε εδώ πέρα. Μας έχουν πνίξει μυρωδιές. Φτάσαμε. Εδώ μέσα είναι το εργαστήρι που σας έλεγα. Είναι το εργαστήρι της παραδοσιακής χιλοπίτας της Παπαδιάς. Μέσα είναι η κυρία Παναγιώτα, η οποία μας περιμένει. Ήδη μας έρχεται μια μυρωδιά, παιδιά, από μέσα ενός φρέσκου τραχανά, φρέσκιας χιλοπίτας. Έχει μεγάλη διαφορά η εμπορική, η χιλοπίτα του εμπορίου από τη χειροποίητη. Γιατί και τα υλικά είναι αγνά εδώ πέρα. Δεν είναι οτιδήποτε υλικά. Όλα τα υλικά και από τις κοτούλες, όλα αυτά είναι δικά τους. Και έτσι είναι η διαφορά. Και εκεί βλέπουμε λοιπόν αυτή τη μυρωδιά. Πάμε λοιπόν μέσα να συναντήσουμε την κυρία Παναγιώτα που θα μας δώσει και τις πληροφορίες. Κυρία Παναγιώτα! Παναγιώτα, τι κάνεις? Καλά είμαστε, εσείς καλά είστε, καλώς ορίσατε. Καλά, περνάγαμε απ' εργαστήρια. έξω. Ναι, Μύριζε έτσι ο τραχανάς, χιλοπίτες, δεν ξέρω αν θα φτιάξει, αλλά μυρίζει πολύ έντονα. χιλοπίτες. Χιλοπίτες είναι τώρα, Ναι. πολύ ωραία. Και έλεγα εδώ στους τηλεθεατές ότι η μυρωδιά, αυτή η έντονη χαρακτηριστική μυρωδιά δεν είναι τυχαία, καθώς τα υλικά που έχεις είναι φυσικά υλικά. Εγώ ξεκινάω το πρωί στις 5 και θα φτάσει και η μέρα να είμαι στις 11 η ώρα ακόμα στο εργαστήριο. Το βράδυ. Από τις 5 η ώρα το πρωί Από με τις τις 5 η 11. ώρα, ναι. Γιατί έτσι, δηλαδή, τι το πέδεμά σου.
Γιατί αυτό το ζυμάρι, οι χιλοπίτες ή ο τραχανάς, οτιδήποτε, έχουν μια προεργασία. Θέλουμε το γάλα μας που είναι φρέσκο από τις γίδες μας, τα αυγά μας από τις κότες μας πάντοτε είναι χωριάτικα. Και για να πετύχεις ένα καλό υλικό ή στον τραχανά ή στις χιλοπίτες πρέπει να έχεις μια προεργασία νωρίτερα και με πολλή όρεξη και με πολλή αγάπη. Το ζυμώνουμε το ζυμάρι μας, το αφήνουμε κάθεται και μετά ξεκινάμε να το απλώνουμε. Είναι δηλαδή και η διαδικασία το ότι δεν τα απλώνουμε απλά και τελειώσαμε, το αφήνουμε να ξεκουραστεί. Ναι, το αφήνουμε να ξεκουράζεται και μετά απλώνουμε. Και το απλώνουμε στα τραπέζια και αν ο καιρός είναι όπως είναι σήμερα, θα ξεραθεί μέσα σε 3 ώρες. Για πες μου λοιπόν εδώ πέρα, σε πετύχαμε λοιπόν στην ώρα που φτιάξεις. Τι θα φτιάξεις καταρχήν εδώ πέρα τώρα, τι φτιάχνουμε? Τώρα θα φτιάξουμε χιλοπίτες. Με αυτό το φύλλο. Το απλώνουμε με το μπλάστη μας. Το αλεύρι αυτό το αλεύρι είναι... δεν είναι σε αυτό που ξέρουμε το εμπορίου. Όχι, αυτό είναι το αλεύρι, είναι κίτρινο σκληρό, το οποίο το έχουμε σπείρει στο χωράφι μας, το έχουμε θερήσει. Δικό σου... Έχω δικό μου σιτάρι. Μπράβο. Και το πάμε στο μήλο μας, το αλέθι, και το φέρνουμε και κάνουμε τη δουλειά μας, γιατί θέλουμε να είναι κίτρινο σκληρό. Άρα και το σιτάρι δικό σου και το γάλα δικό σου και τα αυγά δικά σου. Ναι, γιατί πρέπει να ξέρω τι βάνω μέσα στα υλικά μου. Τα υλικά μου, να ξέρω τι φτιάχνω. Να κάνω κι εγώ εδώ να πέρα Ας αυτό έτσι όπως είναι. Θα σου επιτρέψω να κάνεις. Ξεκινάμε από την αρχή με φύλλο, το οποίο το βάνουμε, ρίχνουμε το αλεύρι μας και ξεκινάμε με τον πλάστη μας. Για να... λοιπόν, θα αφήσουμε τον κύριο να μπορούν να φτιάξει χιλοπίτες. Για να δουν πραγματικά πώς γίνεται η δουλειά, για να μαθαίνουν και οι νοικοκυρές. Και να μαθαίνουν και οι νέοι. Να σου πω κάτι, οι νοικοκυρές, οι γυναίκες σημερινές θα το κάνουν αυτό? Είναι μερικές που το κάνουν ακόμα, αλλά που είναι μεγάλη ηλικία. Όχι, εγώ σου λέω για μία που δεν θέλει να παντρευτεί τώρα. Δεν πρέπει να φτιάξει τον άντρα και χιλοπίτες. Το βλέπει δύσκολο. Εκτός κι αν είναι κάποια κοπέλα που τα θέλει να τα κάνει όλα. Μάλιστα. Λοιπόν, σας έχω το κατάλληλο άτομο. Δώσ' μου ένα δευτερόλεπτο. Πόπι! Έλα μέσα. Η Πόπι είναι άτομο από την ομάδα μας. Είναι άτομο από το συνεργείο μας η Πόπι. Πόπι μου, έλα εδώ. Ωραία. Πριν παντρευτείς, είπαμε με την κυρία Παναγιώτα να σε μάθουμε να φτιάξεις χιλοπίτες. Γιατί ξέρω ότι υπάρχει ένα παλικάρι που ενδιαφέρεται για σένα. Ξέρω ότι του αρέσει πολύ η χιλοπίτες στα κρέατα, αλλά αυτά του αρέσει τρελαίνεται για τέτοια πράγματα. Θέλω λοιπόν να δεις λιγάκι, δείχτης λίγο. Έλα κορίτσι μου να σου δείξω πώς θα κάνουμε τις... Θα γλύφετε τα δάχτυλά σας. Απλώνουμε το φύλλο με τον πλάστη μας εδώ έτσι. Να είναι ωραίο, όμορφο, λίγο. Μπορείς να το κάνεις. Έχω τόσο μπράτσα, αλλά... Δεν πειράζει. Για βάλε ένα εδώ, θέλει μπράτσα. Λοιπόν, είπαμε από εδώ. Ναι, ναι. Ωραία. Σφίχτα τα χέρια σου. Τι είναι αυτά? Ακόμα λίγο. Δώσε. Έτσι ακριβώς, ωραία το πας. Ναι. Άρα Μιχάλη που είσαι ωραία. Πού είναι άλλο αυτό? Ναι, ωραία το έκανες. Και μετά το κάνουμε το φύλλο έτσι να είναι όμορφο. Το ανοίγετε με τα χέρια δηλαδή. Ναι, ωραία. Μέχρι και μετά? Μετά το πάω στο μηχάνημα και το απλώνω λεπτό για να γίνει όμορφη χιλοπίτα στο τέλος. Ωραία. Άρα κάτι ναι, άμα θες ακόμα θα σου δείξω πιο πολύ. Ωραία. Θα σε ξαναχρειαστούμε σε λίγο, κύριε Απόκη. Παίρνουμε το φύλλο από εδώ. Ναι. Και επειδή έχει μια δικασία πρέπει να γίνει όμορφο, δηλαδή μπορούσαμε να τα ανοίξουμε ακόμα πιο πολύ το φύλλο. Ναι, καλά. Δηλαδή να γίνει ακόμα πιο πολύ. Πάμε να μας δείξεις και τα άλλα φύλλα που έχεις ανοίξει, τα έτοιμα. Θα σας τα δείξω. Εκεί. Και κατόπιν και τα άλλα από εδώ. Να ρωτήσω τώρα κάτι, ένα εύλογο ερώτημα που θα πρέπει να πει κάποιος. Πριν τα κόψεις. Ναι. Έτσι όπως είναι μπορούμε να το κάνουμε σαν κανελόνι, πόσο λένε, που βάζουν και γέμιση και το κάνουν έτσι σαν τυλιχτό. Όπως είναι τώρα θα κολλήσει. Αλλά κανελόνι το έχω φτιάξει έτσι και πέρα. Θα μας δείξει και κανελόνια, παιδιά. Ωραία, ωραία. Αυτά τα φύλλα, άμα θέλουμε να κάνουμε κανελόνια, τα αφήνουμε. Ναι. Και αυτά έρχονται και ξερενώνται μόνα τους και μαζεύουν μόνα τους. Ωραία. Όταν μαζέψουν μόνα τους γίνονται σαν αυτό εκεί πέρα το κανελόνι. Κάνε πως κόβουμε, να μας δείξει πρώτα εδώ πέρα πως κόβουμε. Τις χιλοπίτες και μετά θα σας... Για να μαθαίνει και ο κόσμος. Είδατε, δηλαδή όταν δεν έχεις μηχανές, είναι αυτό που λέμε, οι κινήσεις που γίνονται. Αυτή η ενέργεια που βγαίνει από μέσα σου είναι σαν να δεις ένα κομμάτι της ψυχής σου. Σωστά. Ναι, σωστά είναι. Πρέπει να έχεις αγάπη, μεράκι. Και τη μεταφέρεις αυτή την αγάπη. Ναι, και οπωσδήποτε, αν είσαι μελαγχολική απάνω στο ζυμάρι αυτό, δεν θα σου πετύχει, αλλά όχι μόνο στο ζυμάρι αυτό, και ό,τι άλλο μπορείς να κάνεις. Είτε το φαγητό σου, είτε τα βοτανά σου που μαζεύουμε, είτε τον τραχανά, κάτι θα πάει στραβά και κάτι θα χαλάσει. Όταν είσαι στεναχωρημένη, μελαγχολική, πάντως κάτι δεν θα πάει ποτέ καλά. Αυτό θέλει πάντοτε μεράκι. Γι' αυτό οι παλιές μαζευόσανε μαζί
και όταν κόβανε χιλοπίτες, μαζεύασαν 5 γυναίκες, 6-7, το καλαμπουρίζανε, γελάγανε και μέχρι και τραγούδια λέγανε πάνω στους χιλοπίτες που κόβανε. Αυτά θυμόμαστε πιο παλιά. Αυτά είναι ωραία. Λοιπόν, Το μεγάλο δεν κόβει. ξεκινάμε μαθήματα μαγειρικής. Σήμερα λοιπόν σας έχουμε χιλοπίτες. Τώρα το πώς το κόβουμε. Είναι πανεύκολο. Είναι πολύ εύκολο. Άμα δεν φάτε και κανένα δάχτυλο. Μην βλέπετε την κυρία Παναγιώτα που τα παίρνει. Μπορείτε να βάλετε το χέρι σας έτσι. Όχι, ναι, εγώ έχω άλλη τεχνική. Εντάξει. Γιατί εκεί που ήμουν τα ξέρω καλά. Λοιπόν, έτσι, αυτό είναι το λεπτό. Αυτό εδώ πέρα, κυρία Παναγιώτα, είναι χιλοπίτα. Ναι, είναι για τη Σας χιλοπίτα. τα λέω για να τα ξέρετε, Ναι. να σας μάθω και εγώ δύο πράγματα. Ναι, να μας μάθετε. Τα δεχόμαστε. Και μετά, άμα θέλω όμως, είπαμε τέτοιο Λαζάνι. να το κάνω κάπου εδώ. Ναι. Ε? Λίγο πιο πλατή. Έτσι. Τόσο, έτσι. Ναι, τόσο, ναι. Ορίστε κύριοι, μέσα σε λίγα λεπτά έφτιαξα ένα καζάνι. Καλά, ούτε μια μερίδα δεν είναι. Να φάει μια Ιδίως μερίδα, για μένα, ό,τι ναι. πρέπει για τον εαυτό του. Για μένα, ναι, θα φτάσει Ναι, κάπου. φτάνει ένα πιάτο. Αυτά όταν θα βράσουν θα γίνουν 3 φορές Αυτά. πιο πλατιά. Οπότε μετά φαντάζομαι τα ανοίγουμε αυτά, Ναι, αυτά μετά για να γίνει ωραίο το λαζάνι μας, θα κάνουμε έτσι. Τα κάνουμε. Λοιπόν, παιδιά, και αυτό είναι εύκολο, το έμαθα. Ήδη το έμαθα. Το ξέρω, το γνωρίζω. Έτσι κάπως, και δεν τα κόβουμε. Έτσι, ναι, όχι, δεν θα τα κόψεις, δεν τα κόψεις. Έτσι. Όπως είναι, ναι, έτσι. Πέκτασα τα χέρια σου. Να. Έτσι. Λοιπόν, κύριε Παναγιώτη, κοιτάξτε, εγώ προτιμώ να τα τρώω αυτά. Έμαθα όμως, δεν μπορώ να πω. Έμαθες. Έμαθα, Έκοψες πάντως Ωραία. χιλοπίτες. Πάμε λοιπόν τώρα να μας δείξει η κυρία Παναγιώτα τα προϊόντα. Είδαμε πως φτιάχνονται, πάμε όμως να δούμε τι θα φάμε. Για πάμε. Ελάτε. Αυτός είναι ο τραχανάς ο πικάντικος, φτιαγμένος με πιπεριές και απλές και καυτερές. Γι' αυτό έχει και αυτό το κόκκινο χρώμα. Ναι, έχει πάρει από τις πιπερίες κόκκινο χρώμα. Όταν θα ξεραθεί θα έρθει στο λευκό χρώμα, δεν θα έρθει σε τέτοιο χρώμα, θα είναι λευκό. Πώς μυρίζει. Μου σκουβολάει πραγματικά. Εν τω μεταξύ, Μου θυμίζει τα χρόνια που ήμουν στη Μυτιλήνη και όλες εκεί πέρα οι γυναίκες φτιάνανε- φτιάχνανε ωραία χρόνια. ωραία χρόνια. Πραγματικά δεν γυρίζουν αυτά τα χρόνια πίσω εύκολα. Όχι, αλλά εσύ και κάποιοι άλλοι κρατάτε τις παραδόσεις και είναι καλό Όσο αυτό. μπορούμε. Όσο μπορείτε, γιατί δεν βλέπω η καινούργια γενιά να ενδιαφέρεται πολλά. Γι' αυτό και αποφασίσαμε να κάνουμε αυτή τη δουλειά. Να κρατήσουμε λίγο την παλιά παράδοση. Έχω το εργαστήριο τώρα από το 2001. Αυτό έχει Το έχω αρκετά χρόνια. αρκετά χρόνια. Εντάξει, το ξεκίνησα σιγά σιγά. Επιχειρηματικά πώς πάει. Επιχειρηματικά ξεκινάει από το Σεπτέμβρη μήνα και τελειώνει το Μάρτι. Το καλοκαίρι δεν έχουμε δουλειά. Απλά δουλεύουμε κάτι άλλο. Δουλεύουμε τα βότανα, δουλεύουμε αληφές, δουλεύουμε. Θα μου τα δείξεις και αυτά. όλα έξω, αυτά. γιατί είδα και κάτι ντομάτες που είσαι επεξηραμένες. Τις ντομάτες επεξηραμένες, αυτά η δουλειά τώρα είναι τώρα. Γιατί τώρα ψωνίζει ο κόσμος. Το χειμώνα τρώγονται τα ζυμαρικά αυτά. Βέβαια. Σπάνια θα φάει άνθρωπος καλοκαίρι ζυμαρικό. Ωραία. Και είναι ο τραχανάς ο πικάντικος αυτός. Μετά φτιάχνουμε και άλλος τραχανάς. Είναι ο γλυκός που κάνουμε στο καζάνι με το γάλα. Είναι ο ξινός κανονικά. Είναι με τα μανιτάρια τραχανάς. Με άγρια χόρτα, το οποίο με τα άγρια χόρτα έχουμε πάρει και την ευρεσιτεχνία γιατί δεν υπήρχαν πουθενά και τα έχουμε βάλει σε. Τραχανάς με άγρια χόρτα. Με άγρια χόρτα. Και φαντάζομαι άγρια χόρτα μαζεμένα από το βουνό. Από το βουνό. Έτσι. Μυρώνια, καυκαλίτρες. Καταλαβαίνετε τώρα για τη γεύση μιλάμε. Χιλοπίτες. Γεύσεις που δεν θα τις βρείτε ούτε στα πιο ακριβά εστιατόρια. Δεν υπάρχει αυτό. Ναι, το λέω κυριολεκτικά. Αυτό είναι ακριβό ζυμάρικο. Δεν μπορεί να το πάρει ένα μαγαζί να φτιάξει με μυρώνια, καυκαλίτρες και όλα αυτά να Τι τα να πάρει, κάνει. δεν παίρνουν βιομηχανοποιημένα, δεν παίρνουν χειροποίητα. Αυτό είναι λίγο σπάνιο. Εντάξει, λίγα μαγαζιά το δουλεύουν. Ωραία, αυτό. Λίγα μαγαζιά. Μάλιστα. Ειδικά αυτό το ζυμαρικό. Μυρίσαμε τον τραχανά, μυρίσαμε και τις χιλοπίτες. Πάμε να μυρίσουμε όμως και λίγα βότανα και ντοματούλες. Γιατί πάμε τώρα να μου μυρίσουμε έχουν και μείνει βότανα. Στο μυαλό την ώρα που έμπαινα ακόμα και η ντομάτα, επειδή είναι και παλιά σπορά, έχει αυτή την έντονη μυρωδιά. Δηλαδή μπαίνεις τώρα σε ένα χώρο και μυρίζεις από χιλοπίτες, ντομάτες, πιπεριές, τα πάντα. Πώς να αντέξουμε πια. Πώς να αντέξουμε. Πάμε να τα δούμε. Εδώ πέρα λοιπόν τώρα είναι οι ντομάτες, γιατί έχουμε μάθει ότι εκτός από χιλοπίτες φτιάχνουμε και αποξηραμένες ντομάτες. Και όχι μόνο αυτό, αλλά τις βάζεις και στους τραχανάδες μέσα. Ναι, άμα τις βάζω χρειαστεί. και μέσα στο τραχανά. Κάνω και τραχανά με ντομάτα. Για πες μας λοιπόν, αυτή ξέρουμε είναι αποξηραμένες, βλέπω δεν έχεις ρίξει και αλατάκι από πάνω. Ναι, έχω ρίξει και αλάτι. Την παίρνουμε την ντομάτα, την καθαρίζουμε, αλλά παίρνουμε να είναι καθαρή ντομάτα, ωραία. Να μην έχει δηλαδή στίγματα. Να μην έχει στίγματα και να μην έχει και το λευκό στη μέση. Αυτή είναι πολύ γινωμένη. Αυτή κάνει για λιαστή τώρα.
αυτή τη στιγμή. Την απλώνουμε πάνω στο τζάμι, στο τσίγκο που θέλουμε. Αλλά να είναι γραβανιζέ ο τσίγκος, αλλά πιο πολύ στο τζάμι. Μία κόψη κάνουμε σε αυτές. Μία κόψη στις μικρές. Ναι. Ας πούμε, όταν είναι μια μεγάλη σαν αυτή εδώ, θα κάνουμε 2 κόψεις. Έτσι. 3 εκεί. Ωραία. Αυτή τη διαδικασία κάνουμε. Οπότε μετά αυτό λεπταίνει έτσι το κομμάτι. Μετά θα του ρίξουμε το αλάτι μας απάνω. Για να δω έτσι μία. Για δοκιμάστε μία, είναι πολύ ωραία. Τώρα αυτή εδώ είναι αποξηραμένη, πόσες μέρες είναι εδώ πέρα αυτή? Αυτή είναι 2 ημέρες. 2 ημέρες, κύριε, έλα να ακούσετε το κράτς. Όχι, δεν είναι κράτς, είναι πολύ νόσο. 2 μέρες. Αυτή θα κάτσει τώρα άλλες 3 ημέρες. Είναι φοβερή. Μιχάλη, έλα Μιχάλη μου, έλα εδώ. Έλα Μιχάλη, πάρε μία ντομάτα να Όλη η ομάδα να δοκιμάζει. Να δοκιμάσετε. Πάρε όποια θέλεις. Ας πήρε κρυφά μέσα πριν. Ας πήρες κρυφά, δεν πρέπει να πάρει φανερά. Έτσι. Για φάει τώρα. Ειλικρινά θα την έτρωγα και σκέτη. Μισογεινωμένη, αυτή δεν είναι τέλεια, όπως οι άλλοι. Θα την έτρωγα και σκέτη, έτσι είναι Μιχάλη. Για φαγητό έτοιμη. Υπέροχη. Ναι, είναι πολύ. Μα είναι και η ντομάτα που είναι περιποιημένη σωστά, γι' αυτό και είναι για αυτή υπέροχη. Είναι υπέροχο, είναι υπέροχο. Ναι. Και όπως είπαμε, εκεί πέρα στο ταμπλέ τι έχεις? Εδώ έχω βάλει ντομάτα την οποία έχω κάνει για πελτέ. Μπράβο, για πελτέ. Και, να πάρουμε ένα πλάνο τον πελτέ. Εδώ είναι η ντομάτα. Παναγία μου. Έχει τα αλάτια μέσα, χαμός. Αυτή τη ρίχνουμε μέσα εδώ στο μπολ για να μπορέσει να βράσει, να κάνει ζύμωση. Μόλις θα κάνει τη ζύμωση αυτή θα μπορέσουμε μετά να τη στύψουμε στο μηχάνημα. Πριν φύγουμε από εδώ θα κάνω μια παραγγελία στην κυρία Παναγιώτα. Κυρία Παναγιώτα, την επόμενη φορά. Ναι. Ό,τι πω, παιδιά, δεν θα είναι από το σούπερ μάρκετ, θα είναι από τα χεράκια της. Την επόμενη φορά θέλουμε χιλοπίτες με κοτόπουλο ή κόκορα κρασάτο κοκκινιστό και με μια πλούσια σαλάτα και με ντομάτα και λάχανα και αυτά και μελιτζάνες τηγανιτές. Ναι, μελιτζάνα τηγανιτή. Δεν ζήτησα κάτι το οποίο θα πάει στο σούπερ μάρκετ. Όχι, ζήτησα κάτι που το έχεις εδώ μπροστά. Που το έχω εδώ μπροστά μου. Μπροστά στο περιβόλι μου. Τα κόβεις, τα φτιάχνεις και προχωράς. Παραγγελία. Αυτό ήταν. Παναγιώτα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Είσαι υπέροχη. Δεν πειράζει. Μακάρι να λεωνόμαστε πάντα από ντομάτες. Και να γυρίζετε να δείτε τα ωραία όμορφα της. Πάμε να συνεχίσουμε εμείς τώρα. Πάμε να συνεχίσουμε να δούμε και το μοναστήρι, να δούμε και άλλα σημεία εδώ στο χωριό. Να πάτε ευχαριστούμε παντού. πάρα πολύ, Παναγιώτα μου. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά και σύντομα. καλή δύναμη να έχετε, παιδιά. Αυτά είναι, κύριε. Να είστε καλά. Και υγεία πάνω απ' όλα. Ανεβήκαμε. Είναι μια κουραστική διαδρομή τα σκαλάκια, αλλά σίγουρα αξίζει ο κόπος. Και για τη θέα, αλλά και για το μοναστήρι, το οποίο είναι πολύ παλιό. Πάμε για χαμασκοπή Ανάσταση, πώς πάμε. Το είχαν καλογέρι και λέγανε ότι το μισό το βάζανε
Είχε εδώ χώρισμα και κρύβανε παρούκι. Το κρυφό σχολείο. Μάλαβες. Μέσα είναι το κρυφό σχολείο. Πηγαίνετε. Εδώ. Για να μην πες τα κυρία. Εδώ αυτό εδώ είναι που βάζανε οι καλογέροι το λάδι, γιατί πρώτα το μοναστήρι και καλογέρους. Από το 1740, θα το δείτε πάνω, το 1936 έγινε γυναικείο, αλλά δεν κατοικήθηκε ποτέ από γυναίκες εδώ πέρα, πηγαίνανε και πόσα. Φανταστείτε τώρα να ζούσατε στα χρόνια το 1821, εκεί σε αυτά τα χρόνια και να ερχόσασταν εδώ πέρα αναγκαστικά να κάνετε σχολείο. Είναι μια διαδρομή πολύ δύσκολη. Η ζωή τότε δεν είχε αυτές τις παιδικές χαρές όπως έχουν τώρα στα σχολεία. Ήταν πολύ ζώρικη για τα παιδιά, ιδίως για τα παιδιά. Ξέχαρα ότι έπρεπε να ανέβουν τόσα πολλά σκαλιά για να έρθουν εδώ κρυφά, να περάσουν μέσα από τάγματα Οθωμανών, για να μπουν εδώ μέσα να μάθουν 5 γράμματα, για να μεταδώσουν την ιστορία, για να μπορούν και αυτά να πούνε κάτι στα παιδιά τους, στις επόμενες γενιές. Ερχόντουσαν εδώ πέρα με έναν ιερέα, ο οποίος προσπαθούσε και αυτός να κάνει υποτυπώδες μαθήματα, γιατί δεν μιλάμε τώρα έτσι, ούτε μολύβια, ούτε χαρτιά, ούτε τίποτα. Εδώ ήταν ό,τι ακούγαν από τους ιερείς. Σε αυτό λοιπόν εδώ πέρα το δωματιάκι, αυτό ήταν το κρυφό σχολείο. Εδώ πέρα μαθαίνανε αυτά τα 5 υποτυπώδη πράγματα. Και μην ξεχνάτε ότι αυτές οι γενιές δώσανε παιδιά, δώσανε άτομα στο μέλλον, τα οποία βγήκαν και επιστήμονες και σπουδαγμένοι. Μέσα από αυτό το χώρο, ας πούμε ότι ήταν η ρίζα της μάθησης εδώ πέρα για τις επόμενες γενιές. Εδώ λοιπόν είναι το μουσείο, Μουσείο. Το δισκοπότηρο αυτό που είναι το Μπρούτζινο, Ναι. ο Καλίνικος ο Καλόγερος εκοινώνησε τα παιδιά τα καντιλέικα που πήρανε μέρος στο Λεβίδι, στη Μάκια στην Τρίπολη. Το Μπρούτζινο μιλάω. Το Μπρούτζινο, ναι. Λοιπόν, τα άλλα, αυτά τα δύο είναι από τους Καλογέρους, πολύ παλιά, ούτε ξέρω και. Αυτό είναι 120 χρονών, ο παπάς που έχει πεθάνει πολλά χρόνια, το δώρισαν Πολύ ωραίο. καραμπινίτσα. Αυτό το πολυέλαιο τον κάνανε δώρο τα παιδιά στην Αφρική όταν πήγανε, μαζέψανε ένα έτσι και είδαν μισό μέτρο. Όταν βρέθηκε άλλος δωρητής, ξέρεις, τον βγάλουν από το μοναστήρι, τον βρήκα εγώ, τον έστειλα στην Αθήνα, το συναρμολόγησα και μου λένε τέτοιο κρίσταλο δεν υπάρχει, φίλε. Κατάλαβες, αυτή η εικόνα εδώ ήτανε, ξέρεις, γιατί πρώτα στο μοναστήρι και έκανε τους πολυελαίους με λάδι. Ναι. Και δεν φαινότανε. Και Φέτος να βρεις. έχουμε μια κοπέλα εδώ, αγιογράφο, πολύ καλή. Ναι. Τη φτιάξαμε, την καθαρίσαμε. Λέει η χρονολογία πάνω. Από πότε είναι αυτή η περίπτωση, Δεν ξέρω, εγώ δεν έχω για να δούμε πράγμα. να πούμε και στους τηλεθεατές. Ναι. Λοιπόν, εδώ πέρα αυτή η εικόνα, παιδιά, είναι από το 1930. Μιλάμε τώρα για 70, 50, πόσο, 95 χρόνια. 100 χρόνια. Κοντά 100 χρόνια εικόνα. Ναι, ναι. Την οποία έχει καλοσυντηρηθεί και γι' αυτό φαίνεται και τόσο ωραία. Ναι, ναι. Αυτές οι λάμπες είναι που καίγανε με πετρέλαιο πρώτα πρωτού ήρθε το ρεύμα. Αυτό είναι το σίδερο που σιδερώνανε. Ναι, ναι. Αυτά τα κλειδιά είναι από το μπουρτζι κάτω. Εδώ κάτω. Ναι. Το μπουρτζι, τι είναι το μπουρτζι, τα ακούμε για Θα σας πω την ιστορία του. να ακούσουν και εδώ οι Το τηλεθεατές. μπουρτζι είναι ένας χώρος που όταν έγινε η Επανάσταση κρυφτήκανε μέσα οι καντιλέοι τα παιδιά και οι νέοι. Αλλά κάτι έγινε μετά κάποια προδοσία, μπήκε ένας Τούρκος και τους εσφάξαν όλους. Και το αίμα πήγε όταν έβρεξε εδώ κάτω. Κοίτα να δεις, είναι, τώρα θα φτιάξουμε ένα χώρο. Από πάνω φαίνεται καλύτερα. Εκεί είναι ένα εκκλησάκι ήτανε, οι Άγιοι Πάντες. Φαίνεται πολύ λίγο. Τώρα θα φτιάξουμε ένα προσκυνητάρι εδώ. Εκεί κάτω ήταν το μπουρτζι. Το μπουρτζι είναι εδώ. Είναι Από εκεί. κάτω στο βράχο. Μπορεί να πάει κάποιος να κατεβεί, να το δει. Λοιπόν, εδώ που είναι η κολόνα ακριβώς, φαίνεται μια μαντρούλα, είδες. Κάτι πετρούλε. Ναι. Εκεί όταν έβρεξε, μάνα μου πέθανε 101 χρονών και μου έλεγε από τη μάρα της, από τον πατέρα της, όταν έβρεξε το αίμα πήγαμε και κάτω. Κατάλαβες, οι Άγιοι Πάντες. Τώρα θα φτιάξουμε ένα κλεισάκι εκεί, σιγά σιγά, γιατί αυτά βλέπετε είναι τώρα. Ναι. Εδώ αυτό ήτανε, αν δεν το φτιάναμε έρχεται
αρχινάγια και τα. Πάλι, με τα ξέρεις. χρόνια, βέβαια. Η μάντρα αυτή μου είπε ήρθε μια βόρτα ήμουν εδώ με ένας μηχανικός από τη Χαλκίδα. Αν δεν βάλουμε κεραμίδια θα ανοίξει. Ήτανε με μάρμαρο. Και τώρα τα τρίψαμε όλα και γίνανε πέτρα. Και μέσα εδώ όλα ήταν με μάρμαρο, κατάλαβες. Ήβραμε παλιά κεραμίδια. Εδώ πέρα. Αυτά εδώ όταν οι καλόγριες έρχονται, χώσανε, φέραν την πρίκα τους. Όπως εμείς όταν πάμε. Είναι από τις καλόγριες ρούχα. Και διάλεξα τα πιο εδώ και από εδώ θα δείτε πάρα πολλά που έχω. Οι καλόγριες όμως ερχόντουσαν να αφήναν την πρίκα τους και δεν ξαναφεύγαν πάλι. Ερχόντουσαν πρωί βράδυ εδώ. Όχι, θέλω να πω, δεν ξανά είχαν τη ζωή την κανονική. Από εκεί πέρα έπρεπε να ακολουθάνε ένα κανόνα, έτσι. Μένανε κάτω, ήταν 10 καλόγριες στο μετόχι. Και ερχόντουσαν πρωί βράδυ, ανάβαν τα καντήλια εδώ, γινόταν λειτουργίες. Πρωί βράδυ να ανεβαίνετε αυτά τα σκαλιά. Θυμηθείτε τα σκαλιά. Τώρα έχει μείνει μία, είναι 88 χρονών και η άλλη είναι κοντά 60. Αυτό εδώ είναι στην ωραία πύλη, το παλιό, που ανοίγει. Τώρα φτιάξανε καινούριο. 1919. Μάλιστα. Βλέπεις, λέει οι ημερομηνίες. Λοιπόν, αυτό είναι. Είναι πραγματικά ένα μουσείο. Άμα δείτε τις ημερομηνίες που είναι πάνω και οι εικόνες αλλά και τα διάφορα αντικείμενα, θα καταλάβετε ότι μιλάμε για 1900 και κάτι ψηλά. Βέβαια το μοναστήρι, όπως μας είπανε, είναι από το 1020. Το μοναστήρι είναι από το 950 κάτι νομίζω. Από τότε χρονολογείται. Απλά κάει και μια-δύο φορές. Μια με τους Οθωμανούς και μια με τα ορλοφικά. Και έτσι λοιπόν είχαμε τις καταστροφές, τις οποίες όμως πάλι το ξαναφτιάξανε και όπως βλέπετε όλο και πιο καλύτερο. Πάμε να δούμε και τους άλλους χώρους. Το 1734 εμόνασαν άντρες εδώ. Μέναν εδώ. Ναι. Μέναν εδώ. Κάνε φούρνους, όλα. Κημητήριο κάτω, στέρνες. Το 1936 έγινε γυναικείο. Αλλά από το 1000 δεν κατοικήσανε γυναίκες επάνω. Ήταν το μετόχι. Πιο εύκολα. Ναι, πιο εύκολα. Αλλά κάθε μέρα είχαν τα γαϊδουράκια, τους ερχόσανε πάνω. Να βάλουν τα καντήλια. Καταλαβες. Και έχεις μαζέψει τώρα τα οστά, είπες. Τα οστά, εδώ. Από τους καλόγριους από το 1700 κάτι. Είναι μέσα μεγάλο τούνελ. Ναι. Από το βράχο και έρχεται και νερό. Ωραία. Είναι αυτό μας έλεγες, ναι. Ναι. Λοιπόν, εδώ βρέθηκε η εικόνα, παιδιά. Εδώ μέσα. Προχωράτε. Εδώ πέρα λοιπόν. Εδώ βρέθηκε η εικόνα. Το μοναστήρι το χτίζαν απέναντι. Όταν πηγαίνανε το πρωί δεν βρίσκαν ούτε καντιλάκι. Γιατί όταν χτίζουν εκκλησίες, λογικό βάζανε ένα καντήλι και μια εικόνα. Και πού πήγε η εικόνα, πού πήγε, τελικά παρακολουθήσαν ένα κατσικάκι που έρχονταν εδώ, γιατί έτρεχε νερό, όπως το είδατε. Και την τρίτη φορά το βρήκανε και λέγανε πάλι, τους ρώταγα, γιατί έφυγε. Μα δεν ήθελε η Παναγία να είναι απέναντι από το χωριό, να ακούει ούτε βλαστήμιες, ούτε κοτσομολιά, ούτε τίποτα. Θέλει να πάει απόκρυφα στον βράχο. Κατάλαβες. Αυτές είναι ωραίες ιστορίες. Ναι. Και για να καταλάβετε και εσείς τηλεθεατές, όταν λέμε απέναντι, μιλάμε τώρα να είναι αυτό το βουνό, να περνάμε μια ολόκληρη πεδιάδα και να είναι στο απέναντι βουνό. Και να θέλουν να χτίσουν εκεί την εκκλησία και να φεύγει η εικόνα από εκεί μαζί με το κατηλάκι και να τη βρίσκουν στο απέναντι βουνό, εδώ πέρα δηλαδή. Έτσι εξηγείται που χτίστηκε και τόσο ψηλά και όλα αυτά. Γιατί λέγαμε στη διαδρομή με τα παιδιά, γιατί το χτίζαν τόσο ψηλά. Γιατί βρήκαν την εικόνα. Εδώ ήταν η εικόνα. Εδώ, το νεράκι. Αν ήταν πιο χαμηλά, δεν χτίζαν πιο χαμηλά. Ναι. Όχι, αφού βρήκαν εδώ μέσα την εικόνα. Συγκεκριμένα δηλαδή κάπου εδώ τη βρίσκαν κάθε φορά. Ναι. Και όλο το χωριό τότε, γιατί ήταν 1.000 άτομα εδώ και 2.000 θα ήταν τότε. Με τα ζώα δεν ήξεραν ποιος να κουβαλήσει πέτρες, κουβαλήσει τσιμέντα, να κουβαλήσει ό,τι υπήρχε εκείνη την εποχή. Για να χτιστεί, το είχαν με καμάρι. Πώς τα κουβαλάγαν αυτά σε τέτοιο υψόμετρο. Με τα ζωντανά, με τα ζώα. Δεν ήταν αυτός ο δρόμος. Δεν υπήρχε δρόμος. Υπήρχε ένα μονοπάτι, το θυμήθηκα. Κομμάτι, έτσι, ναι. Ένα μονοπάτι που περνάγαν ζώα. Ναι. Και οι πεζοί.
της Παναγίας που ερχόμαστε πάνω, 15 Αυγούστου, ήταν 1 χιλιόμετρο κόσμος. Ο ένας πίσω από τον άλλον. Κατάλαβες. Μετά έγινε να καταλάβεις, είμαι εγώ 75 τώρα, ο δρόμος αυτός πρέπει να έχει 50 χρόνια, 45. Κατάλαβε, ο κεντρικός εδώ. Και είπαμε, γιορτάζει της Παναγίας και μαζεύει και πάρα πολύ κόσμο, παρόλο το υψηλό 15 Αυγούστου, πάρα πολύ κόσμο, παραμονή. Ανεβάζουμε την εικόνα επάνω με τα πόδια. Βέβαια. Καντιλέοι, τα παιδιά τα καντιλέικα όπου έχουν πάει έχουν ευημερήσει. Πάει, τελείωσε. Και δεν ξεχνάνε, τον ταξιάρχη τον φτιάξανε παιδιά από την Καντήλα. Που κάηκε. Ναι. Το μοναστήρι εδώ είδατε τι έχουν φτιάξει. Μέσα σε 2,5 χρόνια. Ναι. Όλες τις εκκλησίες. Όλες τις εκκλησίες. Μάλιστα. Ωραία. Δεν ξεχνάνε το χωριό τους. Ειδικά αυτό το στολίδι δεν το ξεχάσουν. Ναι. Όχι. Έρχονται της Παναγίας για αυτό το πράγμα. Για να έρθουν εδώ πέρα. Για την παραμονή κοιμόμαστε και πολύ κόσμο επάνω. Εγώ κοιμάμαι μέσα στην εκκλησία. Να έρθετε να το επισκεφτείτε το μοναστήρι. Ναι. Φανταστείτε ότι είμαστε από την πίσω πλευρά του μοναστηριού, στο βράχο εδώ που βρέθηκε η Παναγία. Να έρθετε να το επισκεφτείτε, έχετε πολλά να μάθετε και εδώ από την κυρία Μαρίνα, θα έχετε να μάθετε ακόμα περισσότερα. Τώρα, όσο χρόνο έχουμε, προσπαθούμε να βγάλουμε λίγο την ιστορία, να καταλάβει ο κόσμος τι είναι. Αλλά έχετε να δείτε πράγματα τα οποία δεν προλάβαμε καν να τα γράψουμε στην κάμερα. Έχετε να δείτε πολλά. Ένα τηλεφωνάκι στην επιτροπή της Εκκλησίας εδώ πέρα στην Κανδύλα, να κλείσετε ένα ραντεβουδάκι, να έρθετε εδώ πέρα και να απολαύσετε όχι μόνο την φύση, αλλά και την ορθόδοξη. Και τη φιλοξενία, αλλά και την ορθόδοξη κατάνοιξη που σου βγαίνει μέσα από αυτό εδώ το κτίριο. Βέβαια, και μπορούν να κάνουν παράκληση όταν έρθει λεωφορείο, μπορούν να φέρουν άρτους, μπορούν να κάνουμε λειτουργία, ό,τι. Θα απολαύσετε, δεν θα κουραστείτε, θα τα απολαύσετε και θα το δείτε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Μαρίνα. Να είστε καλά, να είστε καλά, παιδιά. Χάρηκα πάρα πολύ. Καλύτερη ξαναπάω. Αλλά δεν έχουμε τελειώσει. Θα πούμε κι άλλα. Πάμε να ξεκουραστούμε λιγάκι και συνεχίζουμε. Έχουμε την επιστολή του Κολοκοτρώνη. Εδώ είμαστε σαν φωταρίκι, όπως λέει η κυρία Μαρίνα. Τώρα θα δούμε κάτι που σχέση με τον Κολοκοτρώνη. Πάμε να μας το δείξει. Μια σκαλίτσα, όχι εδώ. Πέρα. Κάτω. Έχει νερά, μπόλικα. Άλλο σαν μουσείο θα δούμε. Εδώ, για να μας δείξετε, κυρία Μαρίνα. Εδώ είναι το αρχονταρίκι. Εδώ οι καλόγεροι είχαν τα τζέκα, τις φωτιές. Φωτιά. Εδώ είναι το αρχονταρίκι που έτσι στα παλιά. Ναι, με το τζάκι. Βέβαια. Αυτά, παιδιά, τα βιβλία μου τα στείλαν, ήρθαν 25 τυφλά παιδιά και 25 συνοδοί. Τόσο ευγένεια, τόσο από την Αθήνα. Και μου στείλαν αυτά τα βιβλία να τα χαρίζω στον κόσμο. Όποιος θέλει να παίρνει, στείλανε. Ευχαριστηθήκανε και λέει τι ωραία. Τους λέω, πού το βλέπετε ρε παιδιά, λέει με τα μάτια της ψυχής μας. Αυτό. Κατάλαβες, πολύ ευγένεια. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Εδώ, εδώ είναι, εδώ. Λέει. Ελάτε τώρα να δείτε ένα χειρόγραφο του Κολοκοτρώνη. Σωστά. Ναι. Για να μας πεις τι είναι αυτό που Εγώ δεν έχω τα γυαλιά μου, λέει. Ναι. Ποιος βλέπει, ρε παιδί μου, να διαβάσει, το διαβάζετε. Εδώ με την κάμερα. Λέει, καλήνει και να μου στέλνεις κάπως κρασί, γιατί εδώ δεν βρίσκεται, από την Τρίπολη έχει έρθει. Ναι. Με άλογο το έφερε αυτό. Κρασί δεν ήθελε πολεμοφόδια. Εδώ φτιάνανε πολεμοφόδια. Ναι. Και χωρίς τον πισκερέ μου, δηλαδή χωρίς την εντολή μου, δεν θα τα δώσει πουθενά. Να τιμήσει το μοναστήρι και τον αγώνα. Μετατιμήσει τα όδελος Κολοκοτρώνης. Αυτή δεν είναι η αυθεντική. Βέβαια, εντάξει, αυτή είναι η κόπια. Δύο φορές με την έχουν σπάσει αυτή. Ναι. Τέλος πάντων. Εντάξει. Κατάλαβε, ναι, υπάρχει κόσμος. Η αυθεντική είναι κάπου φυλαγμένα. Ναι, όλα. Η κόπια που είναι και η εικόνα φυλαγμένη και η αυθεντική φυλαγμένη. Έτσι. Εντάξει, για να ξέρουμε τι λέμε. Μάλιστα. Αυτά. Αυτοί είναι οι δεσποτάδες. Τούτος είναι ο τωρινός, ο Αλέξανδρος, ο Γερμανός. Εδώ λοιπόν έχει μια εικόνα. Αυτή η εικόνα είναι αντίγραφο από τις 70 του Λουκά. Πολύ παλιά εικόνα. Αυτή φυλάσσεται, τις φέρνουμε μόνο της Παναγίας, του Σταυρού. Καταλαβες. Είναι το αντίγραφο από τις 70 του Λουκά.
Αυτό. Αυτό εδώ πέρα και αυτή είναι μια παλιά Και αυτή πολύ παλιά εικόνα. Πολύ παλιά εικόνα. Λένε ότι αυτή η εικόνα πρέπει να είναι αυτή που επήγαινε με το καντιλάκι από εκεί. Να μας την πεις και αυτή τη σειρά, να καθίσουμε κάπου να ακούσουμε. Να αυτή τη πάμε σειρά. και να τα δούμε πρώτα. Ναι, να τα δούμε, βέβαια. Ναι, εδώ. Αυτό το καντήλι, αυτό εδώ, είναι ρωσικής κατασκευής. Α, το από πάνω, Αυτό, ναι. Α, είναι Αυτό ήταν μεγάλο με λάδι. περπέστατο. Ήταν με λάδι πρώτα και τέλος πάντων έπεσα μια μέρα και από τότε το φτιάξαμε. Και όταν το στείλαμε στην Αθήνα, μας είπαν ότι είναι ρωσικής κατασκευής. Λοιπόν, Μέσα βλέπω ο τρούλος μέσα είναι μαυρισμένος. αυτό είναι ο ίδιος αγιογράφος που είναι με το Μέγα Σπήλο. Α, Τώρα πρέπει να κάνουμε συντήρηση μέσα, βλέπετε. βέβαια, θέλεις Πρέπει να γίνει συντήρηση. τι είναι να το συντηρήσετε, είναι ένα τεράστιο εργοτέχνη. 2,5 χρόνια. Όλο το μοναστήρι είναι ένα εργοτέχνη. Λοιπόν, εδώ τώρα να πάρεις, να δεις. Εδώ όταν ήρθαν οι Τούρκοι και καταλάβα, ένας Τούρκος με το χατζάρι του, έλα να δεις πώς τον έχει κάνει τον Αγιο Χαράλαμπο. Για δες. Τον Αγιο Χαράλαμπο εδώ. Α, έχει χαρακές. Και στη Μούρη. Α, και έχει χαρακές. Και όταν βγήκε, δεν πρόλαβε, το χέρι του ξεράπηκε στην πόρτα. Αυτό είναι από στόμα σε στόμα. Κατάλαβε. Ναι. Κοίτα το. Λες πώς τον έχει κάνει. Χαρακές. Ναι. Και το βιβλίο και το... Και πιο πολύ το πρόσωπο είχε μανία. Ναι, εκεί. Πιο πολύ το πρόσωπο είχε μανία. Μάλιστα. Να το βάζουμε και να το δουν και τα παιδιά σας. Αυτό στον κόσμο. θα σας το δώσω δώρο να το βάλετε στο κανάλι σας. Να σας Ευχαριστούμε προστατεύω. πάρα Αυτή είναι πολύ. η Παναγία. Το αντίγραφο. Είναι το Να καλύτερο το που βάλετε θα στο μπορούσα κανάλι να- σας να έχετε καλές δουλειές. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εδώ έρχομαι, κοίτα εδώ. Αυτά είναι ωραία δώρα καρδιάς. Ναι. Δώρα τα οποία Λοιπόν. δεν έχουν μόνο συναισθηματική, βαθιά συναισθηματική αξία. Όσο και να έκανε αυτή η εικόνα σαν αξία την κλασική που ξέρουμε, όχι. Η αξία της είναι καθαρά συναισθηματική και πόσο μάλλον ότι αυτή η εικόνα μην ξεχνάμε ότι είναι Και σας αντίγραφη. ευχαριστούμε που θα ανακηρύξετε το μοναστήρι μας. Γιατί είναι δεν Είναι υπάρχει. εργοτέχνης ο μοναστήρης. Δεν υπάρχει.